Γεια σας παιδιά, τα καμένα κυμεράκια εδώ πέρα. Σήμερα έχουμε ένα basketball challenge. Έχουμε 7 ή 8 challenges και θα μαζεύουμε πόντους. Και στο τέλος ο νικητής θα κερδίσει 20 ευρώ. Εδώ τα βλέπετε. Και ο χαμένος θα φάει 5 toxic waste. Όσοι δεν ξέρετε, είναι αυτά εδώ πέρα, σε βαρελάκια. Είναι έτσι, είναι πολύ ξινά. Και ναι, είμαι με ένα φίλο μου και αυτό, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, φέρε το challenge. Λοιπόν, θα πάω πρώτος εγώ. Για να δούμε τι θα τύχει. Ένα στα 3 από μακριά, δηλαδή πρέπει να το βάλω πίσω από αυτήν εδώ πέρα τη σωλήνα. Έχω 3 προσπάθειες, άμα βάλω ένα κερδίζω 6 πόντους. Στους 20 πόντους τελειώνει το match. Και ξέρετε, ο νικητής παίρνει αυτά που πρέπει. Κάτω εδώ. Πάω την μπάλα. Θα το κάνουμε τώρα το πλάι, γιατί ο κάμεραμάν είναι λίγο ανάπηρος και δεν μπορεί να πηγαίνει πέρα δόθε. Πήγαινε φέρνει την μπάλα στο πλικό. Μέσα. Χάνει το πρώτο άμπαλος. Επόμενο, πάμε. Άρα ήταν καλό. Δεύτερη προσπάθεια. Ξαναχάνει! Το ξανά χάσα. Λοιπόν, να πω ότι όσοι challenges βγούνε μπορεί να τα ξανατύχουν οι ίδιοι. Απλά το λέω. Και ο νικητής είναι αυτός που θα φτάσει πρώτος στους 20 πόντους. Ναι, το είπα και πριν, αλλά εντάξει. Ωραία. Το έχασε. 0 πόντους για τον Βαγγέλη. Τρέχει να πιάσει την μπάλα. Χάφτασε εδώ. Λοιπόν, τώρα πάμε. Ο Νίκος τώρα. Για να δούμε τι θα τύχει. Έχει βέβαια λίγο αντιλιά, δεν φαίνεται πολύ καλά, αλλά εντάξει. Ωραία, λοιπόν, ρολόι για 2 πόντους. Το ρολόι θα ξεκινήσουμε κάτω την μπασκέτα από εδώ πέρα. Από εδώ. Πρέπει να το βάλει. Μετά έρχεται εδώ. Εδώ και πάει με πλακάκια προς τα αριστερά. Και μόλις φτάσει εδώ και το βάλει, κερδίζει το παιχνίδι. Και παίρνει 2 πόντους. Ναι, αλλά έχει μόνο μία φορά μπορεί να ρισκάρει. Άμα χάσει το ρίσκο και μετά το ξαναχάσει, τελείωσε. Δεν το έκανε. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Θα το κερδίσει ή όχι. Λοιπόν, το έχασα από τώρα. Έχεις άλλη μία κάτω το καλά, αλλά είναι το ρισκάρο σου αυτό. Ωραία, το έβαλε, προχωράει. Παράξενο. Λοιπόν, μέσα το πρώτο, θα σας το παίρνω εγώ την μπάλα. Μέσα το δεύτερο. Χαμένο, οπότε θα το τσάλει το λίγο. 0 πόντους και 2. Τι άμπαλη είναι αυτή ρε φίλε. Για να δείτε πόσο χταράζει το μπάσκετ είμαστε. Αν δεν ήμουν ανάπηρος θα τις κέρδιζα. Είμαστε LeBron James εμείς τώρα. Άνοιξε το κινητό σου, Νίκο. Λοιπόν, για να δούμε το επόμενο challenge τι θα είναι. Καλώς να μου φύγει κάνα δεκάριο από την τσέπη, κλαίμε. Έλα ψήσου όμως. Λοιπόν, για να δούμε. Ωραία. Βολές. Πρέπει να βάλω 10 στις 15 βολές. Για 5 πόντους. Ναι. Για 5 πόντους. Πάμε να τα καταφέρω, τι λέτε. Όχι. Γράψτε τα σχόλια. Άμπαλη. Ωραία. 1-2. 2-3. 3-4. Μετράει ο καμεραμάν. 3-5. 4-6. 5-7. 6-8. 6-9. 7-10. 8-11. 9-12. Τρέχει να πιάσει την μπάλα. Πόσο έχω? 9-12. 10-13. Και κέρδισε το challenge και πήρε 5 πόντους. Θέλω να βαρέσω και τις άλλες δύο βολές να δω τι θα κάνω.
Αχ, συμβαίνει. 10 στις 13. 14. Ωραία. Πέσα το challenge. Άρα έχω 5 πόντους. Πάμε στο επόμενο challenge. Ο Νίκος τώρα. Κάτω πιο ευθεία ρε μαλάκι να φαίνεται. Τώρα πάμε να δούμε, θα τύχει ο άμπαλος. Άντε πάλι. Τι λέει? Ρολόι πάλι. Ρολόι, άρα πάμε πάλι ρολόι, ο Νίκος για 2. Μη σου κλείνει το κινητό συνέχεια ρε άχστε. Τα ανοίγει, δεν πειράζει. Λοιπόν πάμε, πρώτη βολή μέσα. Πάμε. Μέσα. Μέσα. Να μην χάσει το σκάρμα αυτό καλό. Λοιπόν δηλαδή γιονέ. Μέσα. Μέσα, κολόφατος. Έχει σχεδόν το τελειώνει, θέλει ακόμα 4-5. Το χάσε. Το χάσε. Τώρα λοιπόν πρέπει να χρησιμοποιήσει το ρισκάρι του αναγκαστικά. Για να μου θα το βάλει θα το χάσει πάλι. Το έχω βάλει. Αυτό το χάσει όμως. Πάλι χάνει το challenge. Τρέχα. Τρέχει. Περιμένουμε τρέχει τελευταίο το κινητό, από μέσα το δικό μου τραβάμε. Για να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Έτσι μου τύχει πάλι το μακριά, το κάνω αλήθεια. Ρολόι ρε. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ, ξεκινάμε. Κολλάει λίγο. Πειράζει. Πολύ. Έτσι κολλάει. Ωραία, 1-2-1 για 3 πόντους. Εγώ εναντίον του Νίκου. Ο ανάπηρος η κάμερα μάλλον πρέπει να Όχι, κάνει βάλει. στην άκρη. Όχι, στάστα. Όχι. Όποιος Τι βάλει, άσυνα, ρε. άκου. Όποιος βάλει πρώτος πόντο, κερδίζει. Ξεκινάω εγώ με μπάλα γιατί εγώ έτυχα το challenge. Και ξεκινάμε. Πιο πίσω ρε, δεν μπορώ, ούτε τρίπλα δεν μπορώ να κάνω. Δεν με νοιάζει. Έχω τον ανάπηρο δίπλα. Εντάξει, πάω πιο πίσω. Ξεκίνησαμε. Στο πάτο σου φλακά. Κέρδισα Αυτή τη στιγμή 8 πόντους. ο Νίκος έχει 0 πόντους. Και εγώ έχω 8. Ναότος. Χρειάζομαι άλλους Ο 12. Βαγγέλης έχει 8 πόντους. Θέλω άλλους 12 και παίρνω τα λεφτά. Και θυμίζω ο χαμένος παίρνει 7. Ναι. Πάμε να δούμε. Τι έχει τον Νικολιό. Βολές ή γύρω από την μπάλα. Ωραία λοιπόν. Γύρω από την μπάλα και σούτ. Είναι εδώ στις βολές. Ας την μπάλα κάτω να δείξω. Λοιπόν είναι εδώ και πρέπει να κουμπάει την μπάλα και τρέχει 5 φορές γρήγορα από εδώ. Και μετά πρέπει να σηκώσει μόνος του την μπάλα και να τη βάλει. Έχει 2 προσπάθειες. Άμα τις χάσει και τις 2, πάει. Κάτω. Να κουμπάς, πόσοι πόντοι είναι, 5? 5, ναι. Για 5 πόντους. Πάμε, ένας κύκλος, 2 κύκλους. 10 κύκλους, 10 με 5. 5 είναι λίγοι. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε πάλι άλλες 10. Πάμε πάλι άλλες 10. Μέχρι να το βάλει. Όχι, 2 προσπάθησε. Α, 2. 1, Δεν το ξέρω αυτό. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε να το βάλει τώρα. Θα πέσει. Θα πέσει μόνο. Όχι. Χάμπαλε. Κάμε 5 πόντι. Είναι λες είναι μεθυσμένος. Θα πέσει βλάκα. Άσε το κινητό. Βλέπετε εδώ ένα χάφτα. Χάφτα, κάτσε καλά. Ο ανάπηρος είπαμε.
Εσύ είσαι ανάπηρος και χάφτας. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα να δούμε. Άλλο challenge εγώ. Να θυμίσω έχω 8 πόντους. Τι κολλάει ρε μάλακα, τι έγινε? Μόνο σε μένα κολλάει. Εγώ. Πολύ δύσκολο γενικά. Ποια είναι? 10 στα 10 λέει. 10, πρέπει να βάλω 10 στα 10 layup. Δύσκολο. Για ένα πόντο. Για... Ένα. 2. Τι αυτό ρε! Μετράει επανάληψη. 2. Ωραία, 2. Τρέχω πάλι εγώ εδώ. 4. Αυτό έχει πολύ για κούραση, είναι εύκολο. 6. Τώρα χάσει τελευταίο. Τελευταίο. Χάστο. Το βάλε. Ωραία. 9 πόντς ο Βαγγέλης, 0 ο Νίκος. 0 ο Νίκος. Νίκο πρέπει να κάνεις ανατροπή. Για να δούμε τι θα τύχει. Τι στο σόιλερ μάρα. Ένα βγαίνει για 3 πόντους. Τώρα, άμα κερδίσει ο Νίκος παίρνει 3 πόντους. Άμα κερδίσω εγώ παίρνω 3 πόντους. Τρίπλες. Ό,τι πει, μετράει ή όχι? Δεν μετράει. Πρέπει να βγεις από εδώ πίσω. Πρέπει να φτάσεις δίπλα μου. Ωραία. Ξεκινάω εγώ τώρα με μπάλα πάλι. Βήματα. Εντάξει, πλάκα κάνω, μετράει. Ωραία. 9 συν 3, 12. 12 πόντους. Τώρα όλους 8, Νίκος 0. Πρέπει να μου ανοίξει τώρα το κινητό. Όπως φίλε, μακάρι να μου τύχει τώρα. Βλέπετε εκεί παιδιά τις πατερίτσες μου. Εδώ οι πατερίτσες. Εκείνος μου πάει έτσι, ο άστος. Έσπασε το κουβάρ του. Έτσι πάει σαν τον οβράκο, σαν τον οβράκο. Λοιπόν. Μαέ! Λοιπόν, για να δούμε. Βολές. Ωραία, πάλι βολές. Για 5 πόντους. Πρέπει να σκεφτώ ότι δεν έχει τύχη. Τι? Τι δεν έχει τύχη ρε. Τι? Τίποτα, παίξει. Λοιπόν, 5 βολές. 10 βολές πάλι, 15. Μία. Ο κάμεραμάν είπαμε μετράει, Ναι, 1. 2. 3. 4. 5. 5-6. 6-7. 7-8. 7-9. 8-10. 9-11. 9-12. Τρέχα αγόρι μου! Πόσο έχω? 9-12. Έχω μπρο πατάς, θα χάσω το βαντήρα. Θα κλάψω μπρο. Ούτε καν. Ω, το βάλε πούστης. Ολόφατο διθαπλό. Έχω 9-12. Άντε πιάσε την μπαλά. 1-0 στα 3. Πώς έχεις Βαγγέλη? 9-12. Πόντους ρε. 9-13. Το κερδίσει συν 5 πόντους. 17-0 ο Βαγγέλης. Νίκο πρέπει κάτι να κάνεις. Τι κάνω? Δεν ξέρω, πρέπει να βρεις την ανατροπή. Αλλιώς δεν τι έχει φίλε μου Νικολάκη. Εντάξει, μην είναι. Εδώ. 5 τέτοια.
5 τέτοια. Θα φάει 3 μαζί και άλλα 2 μαζί, γιατί άμα τα φάει όλα μαζί μπορεί θα του καεί η γλώσσα. Μιλάμε, είναι πάρα πολύ ξινά, απλά να το ξέρετε. Έχουμε φάει δηλαδή ένα φιλί, είναι πάρα πολύ ξινά. Για να δούμε τι θα τύχει το Νικολάκη. Άμα θέλετε πάρτε τα. Πώς κάνω το καλάθι. 5. Πρέπει να βάλει 5 στα 7 κάτω από το καλάθι. Ωρε, εντάξει, το έχασα. Πάλι! Πόσοι πόντοι είναι? 3. 3. Βάζει το πρώτο. Χάνει το δεύτερο. 2 στα 3. 3 στα 4. Άμα το βάλεις χέρισες. Επιτέλους δηλαδή. Εντάξει, τέλος. Όχι. 5. Αν είναι 5. Ωραία, εντάξει. Συν 3 πόντους ο Νίκος. Άντε, 17-3. Σειρά του Βαγγέλη. Σειρά μου τώρα. Χάστα ρε όλα. Για να Το δούμε. τρίποντο. Όχι ρε. Πίσω από την μπασκέτα. Για πώς? Πίσω από την μπασκέτα για 3 3. πόντους. Οπότε τα 20. άμα κερδίσω πάω 20. Ναι. Βέβαια για μένα πρέπει να βάλω 1 στα 3. 1 στα 2 είναι. Ακούμπα τέντα. 1 στα 2. Τι λες ρε. Ναι, από εκεί. Τέτρα. Το χάσε. Κοντά ήταν ο Βαγγέλης. Τελευταία προσπάθεια. Για τα 20 ευρώ. Το χάσε. Το χάσα. Πάμε τώρα. Ο Νίκος. Σπινάρει ο Νίκος. Φίλε, άμα φάμε copyright, επειδή έχω δίπλα το ξενοδοχείο και μου βάζει μουσική, αλήθεια στο λέω να ξενερώσω άσχημα. Μου κάνει πλάκα Γύρω από την μπάλα πάλι. 5 πόδι, εντάξει. 5 πόντους. Μα κοίτα ρε το αεροπλάνο, ρε το άδει για περάσει. Λοιπόν, άμα φάω copyright, αλήθεια σας το λέω, δεν ξέρω να κάνω βίντεο στο YouTube. Θα πάω να φτιάξω Twitch ρε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Έκανε! Δεν τους έκανε και τους έκανε, εντάξει τώρα τους έκανε. Πάει θα το χάσει βέβαια. Κι όμως το έβαλε. 8-17. Βαγγέλη, σειρά σου. Έλα. Για να δούμε, θα το λήξω. Είμαι τόσο άχρηστος. Το δεύτερο. Κάσε μόλι κατεμόσα βρά. Όχι. Έλα! Ναι! Πάει μέσα την μπασκέτα. Κάνε φτιάξουμε την παρτίδα λίγο. Ίσως έτσι πρέπει να είναι ορλόστο. Πάμε. Έξω. Αμένη πρώτη. Καμπύλη βάλε ρε. Πότσο, yes. Πάμε. Νίκο, σειρά. Για να δούμε. Πάρε το Νικολάκη. Κάτω από το καλάθι, 5 στα 7. Για Για 3 πόντους. Άμα το πάει, άμα το βάλει. Πάει στις 11 και ο Βαγγέλης συνεχίζει με 17. Εντάξει, μια χαρά είναι, έλα παίξε. Παίξε ρε μαλάκα. Μέσα το πρώτο. Μέσα το δεύτερο. Μέσα το τρίτο. Έξω το τέταρτο. 3-4 ο Νίκος. 4-5, άλλο ένα θέλει. Το βάζει. 11 και εγώ 17. Νομίζω πρέπει να το λήξω τώρα. Βαγγέλ. Πίσω από τη βασίλα, πίσω από τη βασίλα. Όχι βολές, ρε, είναι πανεύκολο. Βολές ή γύρω από την μπάλα. Βολές. Τρίτη φορά που πάω για βολές. Έλα. Πόσο κολόφα. Πίσω το μαύρο, Ε? 2 βήματα πίσω το μαύρο. Όχι ρε. Ωραία, με έχει δει. Επειδή μου έχει τύχει πολλές φορές. 2 φορές πίσω από το μαύρο. 2 βήματα πίσω από το μαύρο. Εντάξει. Βάζει την πρώτη. 1-1. Θα κάνεις. Ναι! Βολέ. 1-3.
2-4. 3-5. 4-6. 5-7. 6-8. 7-9. Χάσα όλα. Στα 10. Τα 10. 7-10. Έχω, πρέπει να βάλω 3. Πρέπει να βάλω 3 σε 5. Το 11. 9-12. Άλλο ένα θέλει ο Βαγγέλης. Στα 2, 6. Και έχουμε νικητή. Ο loser. Λοιπόν, και χαίρεστε εγώ τα 20 ευρώ. Ο νικητής. Τα είχα στη τσέπη μου. Και εδώ τα βλέπετε. 20 ευρώ. Αληθινά. Κερδίζει ο Βαγγέλης. Και τώρα έχουμε τον Νικολάκη. 5 toxic waste. Πέρα τα νύσω. Εδώ. Έλα, εδώ να βλέπουνε. Έλα εδώ, εδώ. Πέρα τα βαγώ τώρα. Εγώ θα τραβάω, άσε με. Λοιπόν, Έλα, πάμε. λοιπόν. Καλώς ήρθατε. Λοιπόν, πάμε πρώτο μαζί. Βασικά όχι, περίμενε. Φέρε δεύτερο. Κράτα. Μην του φας. Θα κλείνω, κάτσε. Κράτα. Δεν έχουμε και την τηλεόραση, όχι τίποτα άλλο. Ναι, να μου χαλάμε βίντεο. Δεύτερο, πάμε μαζί. Ωραία, μαζί. Βλέπετε. 2 toxic waste. Ω. Ω. Φαντάζεσαι τώρα έχω τα 3 μαζί, να σου πω. Άγκρε. Θα γράψει. Τώρα εδώ το ετοιμάζω τη μεγάλη δόση. Για να δω. Κλαίει ακόμα. Έχει δρώσει μπρο. Έβγαινε ψημίλα. Άντε άνοιξε τα μαλάκα μισή ώρα. Ρε σκάσε ρε, είναι και δύσκολα έχουν κολλήσει. Πάμε να τα φάω πρώτα. Ανοίγω, κράτα. Πάμε πιο λίγο χρησιμό. Όχι! Όχι. Κλέφτη. Ανοίγουμε και το δεύτερο. Κράτα γι' αυτό. Μην ανοίξεις άλλο. Ρε. Το τέλος άλλο. Όχι! Είπαμε 2 και 3. Αυτό το τάισε ο Βαγγέλης. Αυτό θα ταΐσω εγώ. Πάει το βίντεο. Μη μιλάς! Πάει το βίντεο. Λοιπόν, Πάει το βίντεο. πάει το βίντεο. Ένα. Άστα στο ταΐσω εγώ είπαμε. Να τα φάω πρώτα μήπως. Ντάκωσε τα. Τώρα. Όλα. Τελείων. Πάει το βίντεο. Κάντε. Πάμε. 1 2 χωρίς το καταγέ. 3. Θα ψοφήσει. Πάει το βίντεο. Πάει το βίντεο μας το έχουμε χαλάσει. Πάει το βίντεο. Πάει το βίντεο από τι. Κολλάνε τα χέρια μου. Δέστε με. Εμένα το στόμα μου. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Περίμενε να φάει πρώτα. Θα μην κάνω το outro. Απλά μόνο δεν έχει δακρύσει ρε. Αργό.
Περιμένε. Παίρνει μπάλα. Ρε, περίμενε, έχουμε για το outro, περίμενε. Θέλω να βάλω ένα τρίποντο. Έλα, τι μου στάρεις τώρα. Πρώτα κατάπιετα. Κατάπιετα. Αυτά ρε. Κατάπιετα. Άμα δεν τα καταπιείτε τελειώνει το βίντεο. Άμα μου βγάζει να κάνω τίποτα να βγάλω. Εννοείται πως θα το χάσει. Ωραίος! Ωραία, έλα, τα κατάπιε. Συνήλα αυτή είναι, να το ξέρετε. Βαγγέλ! Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Like, subscribe. Αφήστε κάνα comment. Μπορεί να έρθει κι άλλο βίντεο με basketball challenges, δεν είμαι σίγουρος. Θα δω. Αύριο με Fortnite. Αύριο με Fortnite περίπου 90% και μάλλον και FIFA. Και μπορεί να έχει και vlog σε λίγο στις γούβες. Αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.